Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, και χαίρομαι που η παρέα μας συνεχώς μεγαλώνει. Σήμερα θα δείξω πως φτιάχνω έναν εύκολο αλλά και φανταστικό γαλατοπούρεκο. Φίλοι και φίλες μας, αυτό είναι το υπέροχο γαλατοπούρεκο της Ελίζας. Φτιάξτε το, απολαύστε το, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Φίλες και φίλοι μου, πρώτα θα κάνω το σιρόπι μου για να κρυώσει. Μπορεί να το κάνετε από το πρωί ή από το βράδυ, όποτε σας βολέψει, για να κρυώσει. Τα υλικά μου είναι 2 ποτήρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια, 1,5 ποτήρι νερό, 300 ml, 2 ξυλαράκια όπως βλέπετε κανέλα, φλούδες από πορτοκάλι, 1 κουταλιά λεμόνι και στο τέλος που θα το σβήσω βάζω και 1 κουταλιά 30 γραμμάρια μέλι. Θα μας πεις αργότερα πώς το φτιάχνεις. Ακριβώς, και πόσο δεμένο πρέπει να είναι και όλα τα μυστικά. Πάμε με τα υπόλοιπα υλικά. Με την κρέμα μας. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, εδώ έχω 1,5 λίτρο γάλα, είναι αγελαδινό το κόκκινο. Το πλήρης, μπορεί να χρησιμοποιήσετε και κατσικίσιο. Ακόμα πιο ωραία. Ναι, έχει φορές που το κάνω και με κατσικίσιο και είναι απίθανο. Είναι 1,5 λίτρο γάλα, 6 φλιτζάνια. Και συνεχίζουμε. 4 μέτρια αυγά, 60 γραμμάρια το κάθε ένα περίπου. Εδώ έχω το corn flour, είναι 3 κουταλιές, 60 γραμμάρια. 3 κουταλιές είναι σιμιδάλι, ή λεπτό βάλετε ή το χοντρό, δεν έχει σημασία. Είναι 3 κουταλιές, 45 γραμμάρια. Εδώ είναι το νησιαστέ, είναι 3 κουταλιές, 60 γραμμάρια. Το corn flour γίνεται από σιταροπούλα, αραβόσιτο, το νησιαστέ είναι από ρύζι. Βάζω και τα 3 στην κρέμα μου και γίνεται εξαιρετική. Θέλω 1 μπρέζα αλάτι. Η ζαχαρίτσα είναι 7 κουταλιές, 140 γραμμάρια. Έχω 2 βανίλιες, 10 γραμμάρια. Καμιά κουταλιά ξύσμα πορτοκαλιού για να δώσει έναν ωραίο άρωμα στην κρέμα μας. 1 κουταλιά βούτυρο για την κρέμα. Τα υλικά αυτά που... Τι βούτυρος είναι αυτός? Ανάλατος γάλακτος, αγελαδινός. Επίσης θέλω και 130 γραμμάρια ανάλατο λιωμένο βούτυρο αγελαδινό. Συνολικά θα χρησιμοποιήσετε 20 γραμμάρια που να μπει μέσα στην κρέμα και 130 γραμμάρια που να λείψουμε τα φύλλα μας, 150 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο θα έχετε για το γαλατοπούρεκο μας. Τα 130 λιωμένα και το άλλο θα το λιώσουμε μέσα στην κρέμα μας. Ωραία. Και θέλω μία συσκευασία, είναι φύλλο κρούστας, είναι για γλυκά, για πίτες, είναι ειδικό για γαλατοπούρεκα όπως δείχνει. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση, είναι πάρα πολλά απλή, πάρα πολλά εύκολη. Ωραία. Και αρχίζω. Είναι κρύο το γάλα. Από το ψυγείο. Από το ψυγείο. Θα χτυπήσω τα αυγά μου, θα τα χτυπήσω καλά τα αυγά μου. Είναι πολλά εύκολη, στο μπι και φι γίνεται. Η τέχνη είναι στο να μην σας κολλήσει η κρέμα. Και τα ρίχνεις τα αυγά, τα χτυπημένα μέσα στο γάλα. Στην κρέμα μου, στο γάλα μας. Πάει. Θα βάλω τη ζάχαρη. Πάει και η ζάχαρη. Χτυπούμε την και βάζουμε 7 κουταλιές. 7 κουταλιές, 140 γραμμάρια. Το corn flour. Πάει το corn flour, φίλες μου. Συνέχεια να ανακατεύουμε για να μην μας κάτσει από κάτω. Γιατί το corn flour συνήθως κάθεται από κάτω. Και έτσι εμείς το βοηθούμε με το χτύπημα έτσι να γίνει ένα με τα άλλα υλικά. Πάει και το νησιαστέ. Χτυπούμε το και τούτο, φίλες μου, όπως είναι όλα κρύα. Το σιμιδάλι. Το σιμιδάλι μας. Το κανονικό, όπως είπες, σιμιδάλι. Το κανονικό που χρησιμοποιώ στο χαλβά δεν είναι το λεπτό. Το βλέπω ότι τούτο είναι πολλά καλό. Ούτε χοντρό ούτε λεπτό. Ό,τι χρησιμοποιήσουν, εγώ νομίζω δεν θα τους δημιουργήσει πρόβλημα. Και με τούτα τα 3 υλικά, και corn flour, Μιχάλη, και νησιαστέ, και σιμιδάλι, γίνεται μια φανταστική κρέμα, πάρα πολλά ωραία, ανάλαφρη. Αλάτι πότε θα βάλεις? Να βάλουμε και το αλάτι μας μια μπρέζα. Όσο γλυκό και να είναι, θέλει και το αλατάκι. Και στο τέλος θα βάλουμε σε λίγοντες βανίλιες. Και το ξύσμα. Το ξύσμα μπορούμε να το βάλουμε και από τώρα. Προσθέτεις λοιπόν και λίγο ξύσμα πορτοκαλιού.
Καμιά κουταλιά είπες. Καμιά κουταλιά θέλει τι. Δια ωραίο άρωμα. Μύρισε. Βέβαια. Πορτοκάλι. Να δω κοιτούν τη διαφορά στην κρέμα μας. Πρώτα είναι βάλα, αλλά από τη φορά που το δοκίμασα είναι απαραίτητο. Και πάμε. Πάει στη φωτιά. Πάει στη φωτιά. Έμειναν μας οι βανίλιες. Ανακατεύεις από την αρχή. Ναι. Συνέχεια θα είμαστε από πάνω της για να μην μας κολλήσει, να μην μας αρπάξει και να χρησιμοποιήσω το κουτάλι, Μιχάλη. Για να πιάνει καλύτερα τις γωνιές. Τις γωνιές, διότι θα πάρει λίγο χρόνο να μας πήξει επειδή τα βάλαμε όλα κρύα. Έτσι θα την βοηθήσω και με το κουτάλι μου το μεταλλικό. Θα ανακατεύεις και με το κουτάλι, να. Βέβαια. Δεν θα τις επιτρέψεις. Την απομακρύνεις και λίγο από τη φωτιά και την ανακατεύεις. Ακριβώς, για να μην μου κολλήσει. Είναι τακτική που την κάνεις συχνά με τις κρέμες. Πάντα. Την έβαλες πίσω στη φωτιά, αλλά την έβαλες σε χαμηλή φωτιά. Για να μην μου αρπάξει. Είσαι προς το τέλος λοιπόν. Έχει βαρύσει, άρχισε να φύγει Βέβαια. γραμμές. Ακόμα λίγο. Κάθε λίγο να Ναι, φερώ ναι, την, ναι, πάντα ναι. κάνω το τούτο. Άμα φτάσει και πήξει, σου κολλά τόσο εύκολα. Είναι η φάση που κάθεται από κάτω. Στον τη φάση που πάει να πήξει. Ναι, που μπορεί Και- να σου κολλήσει πιο εύκολα. Οπότε αν δεν την ανακατέψεις στις γωνίες, σαν κινδυνεύει, α. Βέβαια. Βλέπεις την που έγινε ωραία μαρμελαδί. Ναι, θέλει όμως, θέλει χτύπημα. Θέλει. Η κρέμα τούτη, μην κάνουμε και πολλά σφίχτη κρέμα, Μιχάλη. Διότι θα σφίξει και θα κρυώσει. Μάλιστα. Όχι, δεν πρέπει να είναι πολλά σφίχτη. Να δούμε φυσαλίδες όπως συνήθως. Ναι, βέβαια, οι φυσαλίδες θα γίνουν. Θα βάλω και το βούτυρο στη φάση του, τις φίλες μου. Τα 20 γραμμάρια βούτυρο. 20 γραμμάρια βούτυρο για να δώσει μια ωραία γεύση. Τις βανίλιες πότε να τις Και βάλεις. τις βανίλιες να τις βάλουμε σε λίγο. Μας δίνει ωραία γεύση ο βούτυρος. Έτσι παίρνει πολύ ώρα. Εδώ άρχισε η Μιχάλη μου και κάνει τις φυσαλίδες της. Να δει. Βλέπεις τι. Ναι, είδα. Να. Είναι έτοιμη. Θα την σβήσω και θα βάλω και τις βανίλιες. Α, σβήνεις τη φωτιά Ναι, και για- μετά βάζεις τις βανίλιες. Ναι, να μου μείνει το άρωμα. Ένα λεπτό, Μιχάλη. Ναι, α, έχεις. Κάνει γλύωρα. Α, πολύ να είναι οι φυσαλίδες. Είμαι σβημένο. Ευχαριστώ. Έζουσες λοιπόν τη φλόγα. Ανακατεύεις. Κατεβώ και θα μπουν και δύο βανίλιες στα 10 γραμμάρια για να τις δώσει το ωραίο το άρωμα. Το βούτυρο το πήρε και είναι μια ωραία κρεμούλα. Μίλησε καλά το μπουρίκο τώρα. Δεν τι ωραία κρέμα. Ναι, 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 ναι. Δεν τι όμορφη κρέμα. Θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει, φίλες μου, μέχρι να βάλουμε τα φύλλα στο ταψί μας. Ωραία. Να πιώσει λίγο Να μείνει λοιπόν. εδώ. Μένει εδώ. Ωραία, πάμε. Πάμε. Η συσκευασία του, φίλες μου, είναι 500 γραμμάρια. Είναι περίπου 12 με 14. Φύλλα. Φύλλα. Την περασμένη φορά είχε 12 μέσα. Έλειξε με τώρα πόσα ενάνει. Πρώτα απ' όλα θα λαδώσω το ταψί. Το ταψί είπαμε είναι διαστάσιο 25x35. Μπορείτε να το κάνετε και σε πιο μεγάλο, σε πιο μικρό ταψί και να έχετε πιο πολύ κρέμα. Να έχει πιο πολύ ύψος η κρέμα. Ναι, μπράβο. Άρα το ενάλειψες με το λιωμένο βούτυρο. Με το λιωμένο βούτυρο. Τώρα θα ανοίξουμε. Τα φύλλα πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Βέβαια, δεν πρέπει που την κατάψυξη, θα τα βγάλετε. Μπορείτε να διαβάσετε, Μιχάλη, πάνω στη συσκευασία πώς θα επεξεργαστείτε το φύλλο. Και πώς διατηρείται. Και πώς διατηρείτε, υπάρχει σε κάθε συσκευασία οδηγίες. Τούτον ήταν μέσα στην κατάψυξη και άφηκα το να ξεπαγώσει σε θερμοκρασία δωματίου 1-2 ώρες, εξαρτάται από την εποχή. Παραπάνω. Ναι. Ακριβώς. Εξαρτάται. Τώρα είναι κρύο. Ακριβώς. Μπορείτε να το κατεβάσετε στο ψυγείο σας και μετά στο έξω. Τούτα είναι τα φιλαράκια μας. Εν τω μεταξύ στεχνώνουν πάρα πολλά εύκολα. Οπότε να μην καθυστερούμε. Να μην καθυστερούμε. Μην καθυστερήσεις. 1, 2, 3, 4, 5, 6, δεν ξέρω τι μάνα μου. Δεν πειράζει. Εντάξει, 12 με 14 φύλλα. Γιατί θέλω φίλες μου να Καθυστερούμε. καθυστερώ. Και κάθε φύλλο. Τώρα πώς το βάλεις. Να καλύπτεται πάντα η βάση. Πάντα η βάση. Για να μην έχω πρόβλημα, φίλες μου, εγώ θα το σκεπάσω με μια πετσέτα. Το καλό είναι να είναι και λίγο υγρή η πετσέτα μας. Μπαίνει έτσι, Μιχάλη, η βάση και να εξέχει απ' εδώ. Και ραντίζω
με βούτυρο, το ραντίζω το βούτυρο έτσι, το φύλλο, σημαντικό σε μερικά σημεία και το έξω, θα με μπορώ να το σκεπάσω. Ωραία, για να δούμε πόσα φύλλα θα βάλεις από κάτω. Τώρα παίρνω ακόμα ένα φύλλο, είναι ωραία φύλλα πάντως. Ναι. Είστε τα ωραία που είναι. Ναι. Πάμε ποδά από τούτη. Η άλλη πλευρά. Η βάση μου να την πιάσω όμως, γιατί θέλω το φύλλο για τη βάση πάντα. Έναν τα φύλλα, δεν γίνεται να βάλεις δύο. Όχι, έναν για να λαδώνουν, να βουτυρώνονται και να γίνονται όμορφα, ωραία. Απλώς ραντίζομαι τα, Μιχάλη μου, ραντίζομαι τα έτσι με το βουτυράκι, τούτο. Έτσι ένα συμπολικό βουτυράκι, αλλά μέχρι στιγμής. να ραντισμένα έτσι. Εν τα πιτώνουμε για να μπορούν να ψηθούν με το βούτυρο τους όλα τα φύλλα και να γίνουν όμορφα. Τώρα να το σταυρώσω, να πάω από εδώ από τούτη πλευρά. Η βάση πάντα καλύφκεται. Κατάλαβες, Μιχάλη? Ναι, πάντα η βάση καλύπτεται με φύλλο. Πάντα καλύφκεται. Το περίσσεμα εξέχει στα πλευρά. Στη μια την πλευρά. Κάθε φορά σε διαφορετική πλευρά. Μπράβο. Λαδώνουμε τούτον το φύλλο, να γίνουμε εξαιρετικά φύλλα, πολλά ωραία φύλλα, λεπτά φύλλα και ούτε σπαζούν. Τώρα βάλαμε 4 φύλλα. Τώρα καλύψαμε τις ούλες τις πλευρές. Θα πάρω ένα, θα το βάλω διπλό. Θα μπει διπλό και θα γεμίσει η βάση. Να μπει και διπλό. Δηλαδή τώρα συνολικά σαν να έχουμε 6 στη βάση. 6 φύλλα. Ο Μιχάλης πάντα αρέσκει του να έχουμε παραπάνω φύλλα από κάτω. Έτσι, φίλες μου, το ραντίζομαι. Να έχει το λαδάκι του, γιατί εν τούτον που θα κάνει κοινά ωραία τα τσακριστά, τα όμορφα τα φύλλα. Ωραία. Πώς προχωρούμε τώρα? Να βάλουμε άλλο ένα? Ναι. Διπλό? Ναι. Φίλες μου, δαμε εν κατά προτίμηση πόσα φύλλα θέλετε. Εμάς ο Μιχάλης, επειδή θέλει παραπάνω φύλλο, θα βάλουμε από κάτω, θα βάλουμε και ακόμα 2. Έτσι είναι σαν να έχουμε 8 φύλλα στη βάση. Μπορεί στην κάποιος... ουσία μπήκαν 6. Μπορεί να πει κάποιος άρα ότι... έχει αρκετά ακόμα. Όχι, θα τα βάλουμε τα άλλα θα μείνουμε από πάνω. Τελειώσαμε. Ναι. Δηλαδή συνολικά πόσα έβαλαμε από κάτω? 6 φύλλα, αλλά η βάση έχει 8. Τι, θα βάλεις την κρέμα τώρα? Τώρα η κρέμα αφήνουμε μέχρι να βάλουμε τα φύλλα. Ναι, είναι ζεστή ακόμα, αχνίζει. Ναι, όχι και πολλά ζεστή, αλλά είναι καλή. Έχει κρυώσει κάπως. Δεν την αφήνω πολλά, διότι να κάνει πέτσα από πάνω, να θέλω να την ανακατεύω και ύστερα κάνει σβόλους μέσα και είναι όμορφη. Αφήνω την μέχρι να πλώσω τα φύλλα μου. Τη βάση. Τα φύλλα για τη βάση. Ακριβώς, μετά ύστερα, άμα μπήξει και ξαναχτυπήσεις την, εγώ νομίζω ότι δεν είναι τόσο ωραία. Μα δεν τα κρέμα. Με την ησυχία σου. Θέλεις βοήθεια να αφήσω την κάμερα να σε βοηθήσω λίγο? Μια χαρά η κρέμα, δεν έχει κολλήσει. Η Λίζα την στρώνει μέσα στο ταψί. Ναι, τώρα θα την κλείσεις. Καλύφκομαι την που πάνω. Λαδώνουμε, φίλοι μου. Βουτυρώνομαι. Βούτυρο. Ναι, βουτυρώνομαι. Δεν είναι λάδι. Κάποτε χρησιμοποιούσα και λάδι, Μιχάλη, αλλά δεν ήταν τόσο... Ελαιόλαδο εννοείς? Όχι, σπορέλαιο. Στου τα πράγματα έβαλε ελαιόλαδο. Είναι έντονο. Αλλά από τον καιρό που την κάνω με το βούτυρο είναι πιο ωραία. Κάθε δίπλα θα τις βάζουμε και λίγο βούτυρο. Εκαλύφθηκε η κρέμα μας, δέστε τη φίλες μου. Είναι μέσα στο φύλλο η κρέμα μας. Έκλεισε μέσα και τούτον πρέπει να κλείσει μέσα η κρέμα. Η επιτυχία έχει κάποια μικρά μυστικά που τα μελέτησα για το γαλατοπουρέκο. Που μες τούτα είναι τούτον το βουτύρωμα, το πασπάλισμα να κλείσει έτσι. Ωραία, έκλεισε η κρέμα μας μέσα. Να μην μας καεί και να μείνει και όμορφη μέσα, Μιχάλη. Τώρα να τα διπλώνεις τα φύλλα. Θα βάλω διπλά. Έτσι. Πάλι πασπαλίζω το. Να τραβήσει από το που κάτω. Όχι, πρέπει καθένα πρέπει να είναι έτσι, ανάλαφρα. Τα φύλλα, όσα θέλετε μπορείτε να βάλετε. Είναι επειδή η συσκευασία έχει τόσα, πρέπει να τα βάλουμε τόσα. Έβαλες 2 διπλά μέχρι στιγμής, συν τα διπλώματα. Ναι. Θα πάει όλο το βούτυρο, φαντάζομαι. Βεβαίως θα πάει όλο. Ο φούρνος προθερμαίνεται στους 165 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Ναι, σπρώχνουμε τα έτσι μέσα με το πινέλο μας. Πάει τρίτον.
διπλό. Σπρώχνουμε τα έτσι μέσα, τις άκριες του. Μπήκαν 3, 12 τελικά είναι τα φύλλα σου. Είχε 12 η συσκευασία. Μπήκαν τα 6 φύλλα ουσιαστικά από κάτω, τα 2 διπλά. Μπήκαν 4 διπλά από πάνω. Και έναν τζίνον 5. Τούτο. Έτσι να το βάλεις. Ναι, τούτο να το βάλω έτσι. Γιατί έτσι τούτο. Για να καλυφθεί να πάει. Έπαιξαν ο κουτήρος μου όμως. Εντάξει, λόγω του βίντεο καθυστερήσαμε λίγο παραπάνω. Το κοντήσω να πάει έτσι καλά μέσα από το. Έτσι μέσα. Ναι, σπρώχνουμε το έτσι μέσα. Θεωρείς έπαιξε μέσα. Τούτο μπορώ να χρησιμοποιήσω. Άντε, ζέστανε τον ακόμα λίγο. Και θα πάει και το τελευταίο φύλλο. Φιλαράκι, φίλες μου. Βάλε το έτσι μόνο. Μόνο τούτον αλήφομαι τότε, αλλά όπως είδατε εράντιζα τα με το βούτυρο μας. Τούτο θα το αλείψεις καλά. Να το αλείψουμε και από πάνω, να διπλωθεί τούτο. Πρέπει να έχετε το χρόνο σας, φίλες μου, για να κάνετε ωραία πράγματα, να με βιάζεστε, για να μπορεί να το κλείετε και έτσι όμορφα, ωραία. Και που μου είπες ότι είναι να βάλεις και λίγο νερό, τώρα πότε να το... μετά, τώρα ένα λεπτούι, να το κλείσουμε ωραία τούτο, να έχει ωραία εμφάνιση. Λαδώνουμε κάθε επιφάνεια. Εν τω μεταξύ και τούτες οι γωνιές είναι πολλά ωραίες. Σπρώχνουμε τις έτσι μέσα. Ναι, σπρώχνουμε τις έτσι μέσα. Θα βάλεις όλο το βούτυρο. Όλο το βουτυράκι είναι πει, φίλες μου. Επειδή είναι και κρύο σήμερα, πίζει μας το Ναι, βουτυράκι. πίζει γρήγορα. Πάμε. Άρα τώρα θα το χαράξεις. Ναι. Φίλες μου, το χαράζομαι τα πάνω φύλλα, απλώς για να μπορούμε να το κόβουμε. Εγώ έμπαω στην κρέμα. Χαράζω τα πάνω φύλλα. Μπορούμε να τα κόψουμε σε τετράγωνα, μπορούμε να τα κόψουμε σε ρόμβους. Εγώ θα τα κόψω σε τετράγωνα. Ωραία. Τώρα τούτο. Και 4 είναι καλά. 4. 4. Δαμέ. Από τη μια μέση να πάει στην άλλη μέση. Να πάω έτσι. Ναι, μπράβο. Τώρα. Και ξανά τη μέση του ζήνου. Είναι καλύτερα να μην είναι και πολλά μεγάλα κομμάτια. Ωραία. Φίλες μου, θα το ραντίσω λίγο νεράκι. Απλώς έτσι μια κουταλιά και με το χέρι και με το τούτο. Απλώς για να μην μας σηκώσουν τα φύλλα. Βοηθάτε να μην σηκώσουν. Μπορεί να μπει μέσα στο ζεστό φούρνο. Ναι. Πάμε. Και θα πάει στο φούρνο τώρα. Φίλες μου, πάει στο φούρνο στους 165 και μόλις το δω και αρπάξει χρώμα θα το χαμηλώσω στους 160. Παίρνει 1:25 με 1,5 ώρα. Πρέπει να πάρει Μιχάλη το χρόνο τούτο ώστε να ψηθούν ωραία τα... Και να κρατήσουν ωραίο ξαθό χρώμα. Πάμε, Ωραία. Ώρα καλή. Θα το βλέπουμε. Βέβαια. Μετά από έναν τέταρτο η Ελίζα από τους 165 θα το βάλει στους 160 βαθμούς. Έχει γυρίσει και το ταψί. Ωραίο, φίλες μου, στη μία ώρα το έχω χαμηλώσει και στους 150. Μετά από 1:20 σύνολο. Το Μιχαλή. Ωραίο. Μάνα μου. Ωραίο. Τέλειο. 1:20, 1:25. Θα το βγάλεις ή ακόμα 2-3 λεπτά. Θα φύγουμε ακόμα λίγο. 1:25. Θα βγει. Και θα το βγάλουμε. Δεν τι ωραίο πράγμα. Εντάξει. Μιχάλη. Κρέμει κρέμα του, δε. Εντάξει, βάρτον. Ωραία. Το έχεις στους 150 τώρα. Ναι, το χαμήλωσα στους 150. Να βγάζει 25. Άρα μετά από 1 ώρα και 25 λεπτά συνολικά στο φούρνο το γαλατομπούρεκό μας είναι έτοιμο. Είναι έτοιμο. Άντε, σβήνουμε το φούρνο. Δεν τι πράγμα, Μιχάλη. Ωραία. Και φίλες μου, όπως είναι ζεστό, θα βάλω το κρύο μου σορόπι. Ακού. Το οποίο όταν διαλύθηκε η ζάχαρη, χαμήλωσε στη φωτιά, σταμάτησε να το ανακατεύεις, χαμήλωσε στη φωτιά. Έτσι, το άφησες περίπου 7 λεπτά να συνεχίζει να βράζει. Έβαλες μια κουταλιά λεμόνι, χυμό λεμονιού. Στα 8 λεπτά έσβησες τη φωτιά και πρόσθεσες και μια κουταλιά μέλι. Για να του δώσει μια ιδιαίτερη γεύση. Να του, φίλες μου, ευερνικώσαμε το κιόλας. Έβαλες λοιπόν όλο το σιρόπι.
Το ανακοινούμε έτσι λίγο το ταψί μας. Να πιάσει παντού. Να το. Και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Και όταν κρυώσει, φίλες μου, δεν το σκεπάζουμε. Το γαλατοπούρεκο εγώ δεν το σκεπάζω από πάνω. Ούτε στο ψυγείο. Όταν είναι στο ψυγείο δεν το σκεπάζουμε, διότι θα χάσουν την τραγανότητα του στα φύλλα. Μπράβο, αυτό. Άμα είναι και δεμένο, Μιχάλη, το σιρόπι, μην ίσκουν και ωραία τα φύλλα. Δεν γίνονται μαλακά. Δε τι ωραίο. Και ωραίο χρώμα. Δε τι ωραίο βερνικωμένο. Και ανυπομονούμε να το κόψουμε και να το απολαύσουμε. Τρώγεται και ζεστό, αλλά θα το αφήσουμε. Όχι, να το αφήσουμε να τραβήσει λίγο. Άντε λοιπόν. Και θα το περιμένουμε να κρυώσει. Φίλοι και φίλες μας, η ώρα η καλή να απολαύσουμε το εξαιρετικό γαλατοπούρεκο της Ελίζας. Είναι πραγματικά υπέροχο. Να κόψουμε ένα κομματάκι. Είναι χαραγμένο, έτοιμο και πάμε για το πρώτο μας κομμάτι. Το πρώτο είναι λίγο δύσκολο. Παρόλο που είναι δύσκολο, εγώ θα το βγάλω. Έκοψες το καλά. Θα το βγάλω, δες το. Δες το γαλατοπούρεκο σου. Είναι σαν εσένα. Γαλατοπούρεκο και τούτο. Λοιπόν, ωραίο χρώμα, ξαθό. Ωραία κρέμα. Φύλλο. Ωραίο φύλλο. Και φύλλο από κάτω. Όσες φορές έχω φάει αυτό το γαλατοπούρεκο, γύρω στο Μιχαλή. Πραγματικά είναι το κάτι άλλο. Δεν τι ωραία κρέμα, Μιχαλή. Ωραίο το σουρόπιν του, τόσο όσο, φίλες μου, να μην κολυμπά μέσα στα σουρόπια. Ναι. Δεν το τι ωραίο βερνικωμένο για λιστονενή. Πραγματικά. Δεν ομορφιά. Πραγματικά. Αυτά είναι το φύλλο πορτοκαλί. Ναι, ο Μιχάλης τρώει το, άρεσε. Εγώ το τρώω. Γίνεται το σαν τρώω. γλυκό. Είναι σαν γλυκό του κουταλιού και αυτό. Πολλά ωραίο. Να πάρω ένα κομματάκι. Πάρε. Ωραία. Πολλά ωραίο, αλλά φίλες μου, που δική μου εμπειρία, μέσα σε μεταλλικά ταψιά να το ψήνετε. Γίνεται Πράγματι. πιο ωραίο. Ένα μικρό για τη Λίζα. Χαράσεις μόνο τα πάνω φύλλα. Μάλιστα, τώρα θα βγει μια χαρά. Δείτε τι ωραίο, φίλες μου. Δέστε για το ταψί μας, απορρόφησαν όλο το σιρόπι, θα είναι τέλειο. Φίλοι και φίλες, της υγείας σας. Ο βούτυρος μέσα. Τα φύλλα μου, σοροπιαστά ωραία. Ναι, έχει τη γλύκα του, όχι υπερβολική. Από πάνω το φύλλο. Είναι στεγνό. Όχι. Επομένως, το καλό δέσιμο, όπως έχω πει, στα 7. Πραγματικά είναι τέλειο. Τέλειο, έγινε πάρα πολύ Τέλειο ωραίο. το βρίσκω. Είναι γλυκό όσο πρέπει. Τέλειο, φίλοι και φίλες. Δέστε το βίντεο ξανά πριν το φτιάξετε και φτιάξτε το ακριβώς όπως σας λέει η Ελίζα. Για σίγουρη επιτυχία. Κάντε like, να το έχετε στα αγαπημένα σας και όποτε το χρειαστείτε. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν έχετε κάνει. Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο. Και να είστε καλά. Καφές με γαλατοπούρεκο. Τώρα, περίμενα να δοκιμάσω. Ναι, είναι η δεύτερη μπουκιά του. Και το δεύτερο κομμάτι. Πράγματι, Και γαλατοπούρεκο. πολλά ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Στο σιρόπι η κρέμα του πολλά ωραία. Ωραίο. Μπράβο Λίζα. Ασύλα είναι γαλατοπούρεκο που λαλούσει, να. Γαλακτοπούρεκο. Και εσύ είναι την τρίτη μέρα που το τρώεις. Και την πρώτη βραστόν αρέσκει μου Και πολλά. βραστό είναι ωραίο. Βραστόν αρέσκει μου πολλά. Να κρούζει κρέμα. Να κρούζει, να έμπολε. Όμως και έτσι κρύο, μια χαρά είναι. Μάνα μου έκανε τα τυλιχτά. Να κάνουμε και το τελεικτό. Τώρα πάει ένα ποτήρι νερό. Α, Αγωμένο. ένα ποτήρι νερό δροσερό.